Να τον καλησπερίσω. Καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα κύριε Φανουράκη, αιώνιος έφηβος, 93 ετών. Υγεία να έχετε και χρόνια. Θέλω να σας σφίξω το χέρι, αλλά δεν μπορώ να σας χαιρετήσω έτσι. Όχι, τελείωσα παράδεκτο κύριε Λευτέρη αυτό το πράγμα. Τελείωσα παράδεκτο. Γιατί κύριε Μιχάλη μου. Ναι, βεβαίως. Τι θα πει αυτό το πράγμα. Ότι, α, φύγε, δεν μου αρέσεις, πήγαινε στη δουλειά σου. Η απομόνωση, η μελλοντική απομόνωση. Α, σημαίνει απομόνωση αυτό, αυτή ναι, η χειρονομία που κάνουμε. Βεβαίως, βεβαίως απομόνωση αυτό. Δεν σε θέλω. Πώς να το κάνω, δεν σου πω πίσω, πήγαινε στη δουλειά σου. Δεν σε θέλω. Καταλάβετε, λάθος αυτό το πράγμα, εισαγόμενο. Και τι άλλο βγάλαν τώρα, κύριε Λευτέρη, τώρα το άλλο. Λοιπόν, τι είναι μόνο αυτό. Την πουνιά με το ναι, χέρι. Την πουνιά. Τι είναι μόνο αυτό. Εμείς είμαστε Έλληνες βαπτισμένοι χριστιανοί Ορθόδοξοι και λεπτέ παιδί μου λοιπόν, και φίλοι μου μας, μας ακούτε. Λοιπόν και έχουμε πολλά πράγματα για να δώσουμε δασκάλοι της ανθρωπότητας είμαστε. Να μωρέ, να. Καθίστε. Να. Έτσι χαιρετάτε εσείς κύριε Μιχάλη. Γεια σου κύριε Λευτέρη. Καλώς ήρθατε. Καλό μήνα να έχουμε. Καλό να μήνα. Καλά. Καλό ξεμπερδέματα να έχουμε το διάβολο ο οποίος ήρθε να πτώσει πολύ την ανθρωπότητα. Να το, ο Σταυρός. Μην ξεχνάμε που λέτε ότι είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι. Δεν πρέπει ποτέ αυτά τα πράγματα να τα ξεχνούμε. Ποιος μπορεί να μας πειράξει όταν κάνουμε το Σταυρό μας, βάλουμε Σταυρό και θα χαιρετήσουμε τον άνθρωπό μας. Γεια σας, γεια κύριε Πτέρε. Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πιστεύετε, καλά είστε. Πιστεύετε στο Θεό κύριε Μιχάλη. Βεβαίως, ακράμαντα και πρέπει να πιστεύουμε μπράβο. Όλοι γενικώς. Λοιπόν, όλοι γενικώς, όποιος θέλει, όποιος θέλει. Διότι μην ξεχνάμε ότι ο Χριστός κανένα δεν διώχνει, το είπανε. Όσοι θέλει ο πίσω μου ακολουθεί. Όσοι θέλει. Όποιος δεν θέλει δεν τον βάλουμε κανένα με τη βία. Κανένα δεν βάζουμε με τη βία. Χριστιανισμός σε βία λοιπόν δεν έχει κανένα νόημα. Ο Άρα Χριστός. Να φανταστώ ότι και τη δύσκολη περίοδο που περάσαμε τώρα, νομίζω προσευχηθήκατε όλα να πάνε καλά. Βεβαίως αυτό καθεαυτό και προσεύχεται και η Εκκλησία μας, όλοι γενικώς πρέπει να προσεύχουμε όχι μόνο αυτό καθεαυτό, αλλά όπως κάναμε και στα παλιά χρόνια τις λιτανίες. Αν έχετε ακούσει και λεπτή τις ταινίες που κάναμε παλιά στις κρίσεις ή από τις κέρκες, ανομβρίες όπως είχαμε το 34, το 35 και το 36. Από έπεσε πολύ πείνα σε ολόκληρο τον πλανήτη. Έκαναμε λιτανίες και παρακαλούσαμε δάκρυα τα μάτια των Θεών να βρέξει και έβρεξε. Μόλις τελειώναμε έβρεξε. Μου επιτρέπετε αν έχω μπορώ να σας κάνω μια ιστορία, μια γυναικούλα. Καθίστε όμως να μην κουράζεστε. Να μην όχι, δεν με πειράζει από το πράγμα, μου αρέσει η ορθοστασία. Έκανα μια φορά μια λιτανία το 1936. Μόλις ακριβώς τελείωσε η αυτό η λιτανία, ανοίξανε οι καταράκτες του ουρανού. Μα τις μακαρτίσαν γυναίκες αυτής που λέει στο σπίτι, έβαλε νερό. Έβαλε νερό, ε. Νερό. Διαμαρτυρότανε. Διαμαρτυρότανε. Το γέροντα ήταν μας είκαμε. Για όνομα του Θεού είπε οι καταράκτες του ουρανού να ανοίξουνε. Ήταν για λόγω που είχε στο σπίτι νερό. Άφερε, κύριε Εγώ Μιχαλή. Θα πάω τώρα και ας το χορέψω. Τι θα πει αυτό το πράγμα να δει. Θα το πω, θα το κάνω παράπονο. Και πηγαίνει. Γέροντα. Λοιπόν, μα καλώς την. Μην τα άφηνε με τα πράγματα του τα δόπλε να φωνάνε από το να λε να ανοίξουν οι καταράκτε του ρεαλού. Ήταν γερό από το σπίτι του ρόδα. Μη στελεχωράσει, πρέπει εγώ το πω και να σταματήσει. Και κάνει. Να το, σταμάτησε. Μπορεί να είσαι καλά και ο Θεός να σου δει τη γεια σου. Πιάνουν τόπο οι προσευχές. Βεβαίως. Αλλά ακούστε να δείτε που λέτε, εν πάση περιπτώσει, το μεγαλείο του λαού μας, αυτή η γυναίκα, αυτόν τον καλοξετάσουν, κύριε Λευτέρη, για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, είχε πολύ υψηλά ιδεώδη και πολύ πίστη. Επίστευε στις ευχές της Εκκλησίας μας. Και σου λέει να πάω στον παπά και να του πω να του πει να σταματήσει. Διότι αυτό είναι αρμόδιος να μιλήσει με τον Θεό, όπως όλοι μας δηλαδή. Έτσι σκεφτόταν που λέτε αυτή η γυναίκα. Μάλιστα.